Γεια σας παιδιά, εδώ Jim Gaming, εδώ με το GR Minecraft Πάνος. The Base Hellenic Gaming. Για ακόμα μια φορά Minecraft. Skyblock, τι πήγα. Καλά, πες με Skyblock, sorry. Πότε φύτρο στο δέντρο. Πού. Τώρα το έπαμε. Αλήθεια, παιδάκι μου. Φύγε. Τι να κάνω εγώ. Δεν ξέρω, κόψε πέτρα. Πώς το πιο βαδερετό. Φέρε το σάπλο. Θα πάρω το pickaxe. Το πέτρινο, όχι ναι, το πέτρινο. Αυτό πήρα. Φέρε το σάπλινγκ. Βάλε το σάπλινγκ μέσα. Ποιο sapling? Το σάπλινγκ. Το δεντράκι. Όπα. Μάθε λίγο Minecraft. Μαθαίνω, επειδή... Πέτρα, θα πέσεις. Άστο αυτό. Πέτρα. Θα τελειώσουμε το βίντεο όταν πάμε εκεί πέρα, Πού? Εκεί. Ναι, άμα μαζεύεις γρήγορα πέτρα, μπορεί να πάμε σήμερα. BRB. Όχι, στο νερό. Κάηκα. Σε λέω φύγε. Όχι ρε γαμώτο! Δεν ξαναπέζω μαζί σου άλλη φορά, δεν ξαναπέζω μαζί σου. Δεν έχουμε άλλη πέτρα, καλά κάνω. Ας το φτιάχνω εγώ. Εσύ δεν ξέρεις να φτιάχνω. Άντε πάλι. Δεν θα χοροπηδάς, είπαμε, skyblock είναι, περπατάμε σιγά σιγά. Είναι μέσα στο chest, δεν τα πήρα μαζί μου. Πόσες φορές θα πεθάνουμε σήμερα? Εκεί θα κάτι, δεν θα χοροπηδάς, το space δεν θα το ξαναπατήσεις. Καλά. Θα σε κικάρω, Κοίτα, kick. Δεν μπορείς. 51. Μην τολμήσεις. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Είναι τίποτα, θα το κλείσω για να πάρω το dirt. Μη σπάσει τίποτα, έχει λάβα. Αυτό εδώ τι είναι, τι είναι εδώ? Λάβα έχει, φύγε. Αυτό είναι bedrock. Ανέβα πάνω και σπάσε. Τι να σπάσω? Πέτρα. Δεν θες να κάνεις ένα cut? Να κόψεις το βίντεο, να κάνεις παύση εννοώ μέχρι να μαζέψουμε πέτρα. Ναι, θα το κάνω αμέσως τώρα. Ερχόμαστε μόλις μαζέψουμε πέτρα. Τι? Να δείξεις πώς μαζεύεις πέτρα. Ρε που πας? Πάρε και αυτό. Help me. Μαζέψαμε ένα stack. Αλήθεια ένα stack είναι. Δώσ' μου. Πήγα να πέσω τώρα. Το ξέρω και σε είδα. Όχι εκεί βρε. Τα αφήνω στο chest. Ναι εντάξει, δώσ' τα άστα. Εγώ θα πάρω τα μισά, 32 θέλει. Λοιπόν... Έχω πάει πάνω, πού πας ρε? Έπεσε. Εδώ. Ouch. Αυτό που κρατάς άσο το chest. Το chest άσο. Καλά, ρέμισε, πώς με κοιτάς έτσι? Ρέμισε. Ρε σαν τον Pokemon μοιάζεις. Ναι, αυτό και αυτό είναι το skin. Άστο το chest, αυτό που κρατάς. Σαν τον τύπο από τον Pokemon. Ναι. Ναι, θα φύγω. Λοιπόν, αρχίζουμε να φτιάχνουμε τη γέφυρα προς εκεί, στο νησί. Λοιπόν, μέχρι να τη φτιάξει ο φίλος μου από εδώ. Άμα θέλετε να αρχίσω Minecraft Story Mode σειρά στο κανάλι μου, 15 likes φτάνουν, εντάξει? Και θα αρχίσω σειρά Minecraft Story Mode. Λοιπόν, έγινε κάτι δυστυχώς και φτιάξαμε αυτό. Τα πήρε όλα από μέσα, ήμουν λίγο απασχολημένος. Αλλά τώρα θα μας πει τι πήρε ο Παναγιώτης.
Πήγαινε δες. Στο chest είναι. Τα πάνω είναι, τα πάνω. Πιο πάνω. Αυτά τα πήρες obsidian, sugar canes, άμμο και κάκτο. Αυτά μόνο. Ναι. Και αυτό Αυτά το σου δίνει. iron ingots. Τώρα τι κάνουμε? Περίμενε. Μη με σμπρώχνεις. Προσπαθώ να φτιάξω κι άλλο generator. Ρε μη με σμπρώχνεις. Κάτσε λίγο να δω αυτό. Φύγε. Μη. Φύγε. Θα το φτιάξω εγώ. Φύγε. Πρέπει να πάει ένα μπλοκ πιο κάτω. Με χτύπησε. Ναι. Παναγιωτάκη, Τι. πάμε λίγο κάτω. Έλα. Διπλό. Τι, λολ. Ναι. Παναγιώτη, πάμε κάτω. Ναι. Εδώ στάζει νερό. Μην τυχόν. Όχι. Εντάξει. Κάτσε εκείνο. Έχεις κάτι να σπάσω? Ναι, αυτά τα δύο. Είναι διπλό τώρα. Σπάσε μία αυτό. Γύρνα. Απ' την άλλη τώρα. Απ' την άλλη. Μπρο, Συγγνώμη, απλά είχαμε κάτι. Πάλι κάτι είχαμε. Ναι. Και πάλι είχε σχέση να κάνει με μένα. Ωραία. Τέταρτο του stack περίπου. Μύρε, όχι. Αλλά Τι κάνεις? κάτσε άλλο να κάνω, περίμενε. Σπάστο, όχι. Αλλά μπες λίγο μέσα. Μη ξοδεύεις τζάμπα πέτρα. Θα με σκοτώσω, τι θα γίνει? Περίμενε. Δεν τέλειωσε καλά. Έλα εδώ, με το πίκαξ. Φέρ το πίκαξ. Βάλ' το εκεί. Δεν πήρα. Πρόσεξε. Για πρόσεξε κάτι εδώ πέρα. Τι πήρε? Ρε μόλις πήγα να μεγαλώσουνε. Τζάμπο το bone meal. Γιατί τα πήρες? Γιατί έτσι γουστάρω, ρε, έχεις πρόβλημα. Άντε, βάζω πίσω. Και πού μου κόμπησα? Είμαι εργάτης, είμαι θύμα. Πάω στοίχημα, θα με ξαναδιακόψει ο αδελφός. Δούλευε, σκλάβε. Είμαι σκλάβος, τι να κάνω. Σκλάβε, δούλευε. Εργάτης το είμαι, τι να κάνω. Παιδιά, Έκανες εκεί τη χαζομάρα σου, δεν τη διορθώνεις. σε λίγο που να θα γνωρίσετε τον αδελφό μου.
Όσοι δεν τον έχουν γνωρίσει. Γιατί θα Δεν μπει ακούω όπου να είναι. τίποτα. Γιατί το έχω την μπαταρία για το ποντίκι. Με αυτό παίζω. Εδώ, σε αυτό το βίντεο έχω να κάνω editing. Πες κάτι στο λάθος στην αρχή το παρατηρήσεις. Έσπασε! Τίποτα ρε Σταυράκι, τίποτα. Τίποτα. Ρε! Θα με έριχνε Δεν κάτω. τρέπεσαι λίγο, με χτυπάς! Έλα εδώ εσύ. Ρε, φύγε ρε, θα με ρίξεις. Καλά, έλα εδώ. Έλα, θα σου φτιάξω άλλο. Πάρε τα 20. Αυτά. Βάλ τα μέσα. Δεν τα χρειάζομαι τώρα. 39. Έλα. Εγώ τι θα κάνω, έχω βαρεθεί. Καλύτερα να παίζαμε survival. Δεν γίνεται. Α, άμα θες πάρ' το πίκαξ. Πού είναι το πήγα. Άμα θες πάμε έγκουρας. Όχι. Μόλις μετά. Κάτσε να μαζέψω ένα stack. Σταματάμε. Ένα δεκάλεπτο βίντεο, εντάξει. Να το απολαύσετε. Hello bitch. Ντε. Μεγαλώνει. Όσο για το γύρο 16 σήμερα θα δω Πορτογαλία, Ισλανδία. Υποστηρίζω Πορτογαλία, Αγγλία, ειδικά Αγγλία και Γαλλία. Που Γερμανία θα το πάρει, αλλά δεν μας νοιάζει. Όπα! Ακριβώς δεν θα είναι. Όχι ρε γαμώ την τρέλα μου. Για ένα ακριβώς. Εντάξει. Μάζεψα ένα στάκ. Μη με σμπρώξεις. Όχι. Λοιπόν, αν είναι να κάνουμε άλλο βίντεο θα το κάνουμε το Σάββατο. Σήμερα τι μέρα είναι ρε. Όχι ρε, μισό έγκορς είναι, λίγο. Λοιπόν, θα το τελειώσουμε αυτό το μέρος, θα το κάνουμε τέλειο. Σίγουρα μπορεί. Κοίτα πως έγινε τέλειο. Πάρω στο βίντεο. Αυτό που έγινε μόλις τώρα. Θα το βάλω σίγουρα. Φυσικά δεν μπορώ. Ετοιμάστε να γνωρίσετε την αδελφό μου. 3. Οκ, φύγε. Κλείς την πόρτα ρε, κλείς την πόρτα. Δεν μπορεί, αν ακουγότανε καλά. Yep. Τι κάνεις εκεί? Κάνω κάτι. Όχι, respawn. Τι κάνεις εκεί? Α, για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Δεν πειράζει. Κάνουμε λίγο πιο καλό. Α, κλείσε αυτό εδώ άμα θες. Κι όλα θα το. Τελείωσε. Ποιο πράγμα? Όχι. Α, καστράκι. Μη το... Α, εντάξει. Α, εντάξει, μη σπάσει τίποτα άλλο όμως. Καλά. Τι κάνεις εκεί? Για μένα δεν μπορεί να το βάλει. Λοιπόν, θα κάνω μια μεγάλη γέφυρα. Εδώ για να μην μπορούμε να πέσουμε. Απλά να μαζέψω ακόμα ένα στάκ. Α, μάζεψε. Που για να Τα μην, βάζω που να είναι για να και μην έξω, βαρεθείτε, τα λέμε μόλις το μαζέψω. Έλα, το μάζεψα. Όπου να είναι το μάζεψα. Έχει κι άλλα μέσα στο chest. Α, δεν έχει άλλα.
Ωραία, πάνω τα. Όχι εκεί! Το θέλουμε το cobblestone! Δεν πειράζει. Όχι! Όχι! Εδώ το θέλω να το βάλω. Όχι! Διακόσμηση. Γιατί να το κάνεις αυτό, θα το κάνω εγώ άλλη φορά. Διακόσμηση, ρε. Φέρτα, φέρτα! Ρε φέρτα, δεν θα έχουμε μετά άλλα. Με shift, με shift. Δεν θέλω. Θα πέσεις. Ρε άχρηστε, θα σπονάρω τέρατα εκεί. Τι τέρατα. Θες να είναι εδώ το σπίτι σου? Έλα, φέρ λίγο cobblestone. Ναι, φέρε λίγο cobblestone. Φέρε λίγο cobblestone. Τώρα. Έλα. Εδώ φέρε. Ορίστε. Ένα. Μάνα. Με βάλεις Μάζεψε να κάνω όλη τη δουλειά. Ένα θα πάρεις. Εντάξει. Φέρε το πίκαξ μου. Δικό μου το πίκαξ. Εγώ το έκανα. Καλά, εντάξει. Άμα σε ξαναφτιάξω άλλο. Ήδη νιώθω. Εγώ νόμιζα να τρέξει τώρα. Έλα, το σπίτι σου. Όχι ρε γάμο, το πάει το stack. Τώρα το κατάλαβες. Ωραία, για λίγο. Χριστό, 20. Έλα. Το σπίτι σου. Όχι! Τι. Έπεσα. Μπράβο. Ρε γάμο την κολάμινα. Βάλ' το γρήγορα. Ρε, κόλλησα. Έλα λίγο να δεις. Έλα δεις. Τώρα. Πάλι έπεσες. Από εδώ έλα. Δεν μπορώ. Έλα. Απασχολημένος είμαι. Είμαι από κάτω σου. Να, δεν με βλέπεις. Τελικά θα βγει 20 λεπτό βίντεο. Από 10 λεπτό θα το κάνουμε 20 λεπτό. Μπράβο μας. Μόλις τελειώσουμε θα κάνω αμέσως edit. Δεν θα βγεις. Θα βγω ρε, το βράδυ μαζί. Όχι το βράδυ, το απόγευμα. Στο πάρκο. Παίξουμε μπάλα. Έσπασε. Α, fuck. Πεινάω πολύ, Φάει. Τι να φάω. Έλα. Αχ, γάμο την κολάμικα. Το έκανα, βασικά δεν το έκανα. Ωραία. Δεν θα το κάνεις ποτέ, άσε με. Αυτή η μύγα θα... Θα σπονάρουν τέρατα εκεί που είσαι. Τι λέμε. Τι λες. Έλα λίγο να δεις κάτι. Λοιπόν, έχουμε μόλις σκοτώσει τη μύγα. Τι λέει τη μύγα σκοτώστρα. Φτιάξε μου ένα καινούριο πίκαξ, please. Δεν έχουμε πέτρα. Oh. Μισό λίγο. Να μάθεις να φτιάχνεις. Το όνομά μου δεν μπορεί να το γράψει εδώ. Λοιπόν, τι να φάω, πατάτα, ας φάω την πατάτα. Μην τη φας, μην τη φας. Γιατί, Μην τη πεινάω. φας. Όχι, άστην, πέσε κάτω. Δεν θέλω να πέσω κάτω. Πέσε, την πατάτα, είναι για να τη φυτέψουμε, δεν έχουμε φάει. Οκ. Ρε, μία πατάτα να φάω θέλω. Ναι, δεν έχει άλλη πατάτα, είναι για να τη φυτέψουμε. Έλα. Λοιπόν, θα το λήξουμε εδώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα.
Είπα κάτι για να θυμηθείτε, 15 likes και θα έχετε ένα Minecraft Story Mode, μια σειρά. Πιθανόν. Πηγαίνετε στο κανάλι του JR Minecraft Πάνος. Δείτε τα άλλα βίντεο που κάναμε μαζί. Δείτε και το άλλο βίντεο που κάναμε μαζί που πήγαμε στο Nether. Και τα λέμε. Τι λέει βρε. Έλα λίγο. Λοιπόν, άντε γεια σας. Έλα λίγο κάτω. Τι είναι. Όχι, αυτά είναι δικά μου. Παιδιά δεν με αφήνει να... Πού είσαι ρε. Να τελειώσω το βίντεο. Τι θες. Αυτό είναι το chest σου. Εδώ έχει τα πίκαξ σου. Λοιπόν κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το βίντεο. Peace.